Καλησπέρα, είμαι ο Ζηλιάς 8 με το δεύτερο επεισόδιο στο Adventure Hero Brand Mansion με τον Πάθιο GR. Όπα. Εντάξει. Πάμε παρακάτω τώρα λοιπόν στις παρακάτω πόρτες. Έλα Πάθιε. Έχει chest, όχι. Έλα. Τσουπ ένα τσεστάκι. Δίκ! Πάθη έλα εδώ, Πάρε αυτό. Αυτό το Iron Sword. Εγώ έχω ένα φτιαγμένο full, αλλά... εντάξει. Μπότες πήρα. Θα μας φάει Πάθη, το φάγαμε. Πάθη που πήγες ρε. Έπεσα. Ωραία, πούστη. Πάμε παρακάτω. Ωραία φίλε, κοίτα εδώ. Μην κοιτάς τον Enderman γιατί θα σε γαμίσει ανάποδα. Να δω αυτό πως θα το περάσω χωρίς να πέσω. Ή χωρίς να με βρίξουνε. Enderman. Don't look at him. Τι, δεν μπορείς να τρέξεις! Fucking dick. Πάθη, έχεις βρει την έξοδο. Να τι έξοδος! Boss fight! Πάλι καλά που μας έβγαλα. Πάθη, κάτσε, ναι, πάρε. Κάτσε, έλα. Μόνο αυτό έχω.
Κάτσε, θες ζωή ή πεινάς? Δηλαδή, ξέρεις τι να πω. Ναι, αυτός είναι ο Skeleton King. Έλα μωρέ, φάτε τον τώρα να τελειώνουμε. Τι, ρε. Τα minions έχουν diamond boots. Φά' τον πάθη. Να τα. Τα πήρα. Το πήρα το CD εγώ. Ναι. Ένα. Οκ. Ένα bow εννοείς. Α, δεν έχω. Α, θέλω κι εγώ ένα βέλος. Πάθιο say, let's get inside me. Ωραία, πάμε στη mansion τώρα. Ωραία, εγώ πήρα ένα health potion. Θες health potion, πάθιε. Οκ. Πάμε στον... Όχι, πάθιε, όχι. Όχι. Έλα μαζί. Πάμε στον Victor. Έχεις ένα gold. Gold έχεις. Δώσε ένα, please. Wait, please, δώσε ένα. Α, τέτοιο, εννοώ ένα gold. Α, οκ, πάθη, εντάξει. Έλα ρε να ανταλλάξεις πράγματα με το gold αυτό. Σου δίνει item. Ω. Μπορώ με αυτό το χρυσό που μου έδωσες να πάρω ένα berserking potion. Stand 2, haste 2, speed 2. Ακούς πάθιε. Να το πάρω τι λες. Οκ. Το παίρνω. Berserking potion. What the fuck. Έτσι λέω κι εγώ. Ωραία, έλα πάμε Herobrine's Mansion. Herobrine's Mansion. Ναι, πάθη είναι και που. Είναι και που είχες και τέτοιο, είναι που είχες 3 gold. Φου! Fuck you! Fuck you! GM. Πάθιε. GM. Πού είσαι να σου δώσω κάτι. Φου! GM. GM. Νάστια. Holy dick. Elite Monster. Wait ρε. Πάω να σκοτώσω Elite Monster. Όχι!